στο πλάι του δρόμου. Αυτά είναι ξερά. Η φωτογραφία είναι ανιρτημένη από τις 10 Ιουλίου και η ανάρτηση είναι ανάρτηση από κάτοικο, από την Νέα Μάκρη, και μάλιστα με αυτή την υποσημείωση από τον ίδιο, λίγες μέρες πριν τη συμπλήρωση 5 χρόνων από την τραγωδία στο Μάτι και λίγες μέρες πριν από τα 40, τα οποία θα γίνουν 45 το Σαββατοκύριακο που έρχεται. Και όλοι αντιλαμβανόμαστε τι μπορεί να σημαίνουν αυτές οι εικόνες για μια περιοχή που έχει χτυπηθεί ανελέητα ξανά. Λοιπόν, θα δούμε και το επόμενο βίντεο σε λίγο από την περιοχή των Αχαρνών. Πάμε όμως εκεί που έχουμε. Νάτε, εδώ πρόσεξε, Γιάννη. Εδώ είναι από την ευρύτερη περιοχή των Αχαρνών. Εδώ είναι βίντεο που έχει δημοσιευθεί στο διαδίκτυο από κατοίκους της περιοχής. Δες λοιπόν αν όλο αυτό εδώ πέρα είναι καύσιμη ύλη. Κανονική καύσιμη ύλη είναι. Πεταμένα ξερόκλαδα, σκουπίδια, ξύλα, ξύλινες κολόνες στην Πάρνηθα, στους πρόποδες της Πάρνηθας. Το ίδιο συμβαίνει και στην Ανάβησο. Και πάμε να μιλήσουμε, που δοκιμάστηκε χθες έτσι, με τον κύριο Παναγιώτη Νικολάου, είναι κάτοικος Αναβήσου και καταγγέλει ότι και εκεί δεν έχει καθαριστεί κανένα οικόπεδο, κανένας ιδιωτικός χώρος, αλλά και ο Δήμος δεν έχει μαζέψει αυτά που θα έπρεπε να μαζέψει. Καλημέρα, κύριε Νικολάου. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, πείτε μας την εικόνα και στο Δήμο Σαρονικού, λοιπόν, για να ξέρουμε και εκεί τι συμβαίνει. Εγώ είμαι κάτοικος Παλαιάς Φωκαίας. Μάλιστα. Εδώ στην περιοχή έχουν καθαριστεί οι κεντρικοί δρόμοι που φαίνονται όταν κυκλοφορείς, αλλά μέσα από τους κεντρικούς δεν έχει καθαριστεί δυστυχώς τίποτα. Κάποια οικόπεδα έχουν καθαριστεί, τα περισσότερα είναι ακαθάριστα, με πολύ πολύ ψηλά ξερά χόρτα. Οι ιδιοκτήτες αυτών των οικοπαίδων είχαν ενημερωθεί, είχαν ειδοποιηθεί εγκαίρως από τη Δημοτική Αρχή? Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Αν θέλετε να σας πω μια δική μου περιπέτεια, ας πούμε, δίπλα ακριβώς από το σπίτι είναι ένα οικόπεδο του οποίου δεν γνωρίζω τον ιδιοκτήτη, και όταν προσπάθησα να ειδοποιήσω για να έρθουν να το καθαρίσουν, γιατί είναι μαντρωμένο και δεν μπορώ να μπω εγώ μέσα, με στείλανε στην δασοπροστασία του Δήμου Σαρονικού, που είναι στο Δήμο Σαρονίδας, και εκεί με ρωτήσανε το εξής περίεργο, γιατί ζήτησα τα στοιχεία του να τον ενημερώσω. Μου είπανε αν το οικόπεδο είναι εντός σχεδίου ή εκτός. Και όταν τους είπα ότι είναι εκτός σχεδίου, μου είπανε ότι δεν μπορούν να μου δώσουν, δεν έχουν πρόσβαση από το σύστημα και δεν μπορούν να μου πούνε ποιος είναι ο ιδιοκτήτη. Άρα λοιπόν, αν ξεσπάσει φωτιά εκεί, εσείς θα καείτε, γιατί δεν ξέρετε τον ιδιοκτήτη. Αλλά βέβαια δεν είναι και δουλειά δικιά σας να πηγαίνετε να κάνετε κατόπευση των χώρων και να βλέπετε ποιος έχει καθαρίσει και ποιος δεν έχει. Αυτό είναι δουλειά της τοπικής δημοτικής αρχής. Αυτή πρέπει να πάει, αυτή πρέπει να ειδοποιήσει τους ιδιοκτήτες. Και αν ο ιδιοκτήτης για τους δικούς του χύψη λόγους το αμελήσει, τότε έχει το δικαίωμα ο Δήμος να μπει μέσα στο χωράφι το οποίο, στο κτήμα, στην ιδιοκτησία που δεν έχει καθαριστεί, να το καθαρίσει και να στείλει το λογαριασμό στον ιδιοκτήτη. Όχι, έχει το δικαίωμα, έχει την υποχρέωση. Ναι. Πριν δύο χρόνια ξανακάει και η περιοχή εκεί πέρα. Έτσι, πριν δύο χρόνια. Είπαν ότι θα μιλήσουμε, γιατί όταν του είπα ότι είναι αδιανόητο επειδή είμαστε εκτός σχεδίου να καούμε, μου είπαν θα μιλήσουμε με τον αντιδήμαρχο και θα σας ειδοποιήσουμε. Αλλά δεν έχω ειδοποιηθεί ακόμα. Κατανοητό. Κύριε Νικολάου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την παρέμβαση.